Παγκόσμιος πόλεμος. Από το 1914 ως το 1918. Όμως πότε μπήκε η Ελλάδα στον πόλεμο? Η Ελλάδα μπήκε στον πόλεμο το 1917. Οι αντίπαλες ομάδες είναι αντίπαλα στρατόπεδα, κεντρικές δυνάμεις, Γερμανία, Αυστρο-Ουγγαρία, Οθωμανική Αυτοκρατορία, Βουλγαρία, Ιταλία μέχρι το 1915. Αντάντ, Βρετανία, Γαλλία, Ρωσία μέχρι το 1918, ΗΠΑ Ελλάδα από το 1917, Ιταλία από το 1915, Σερβία, Βέλγιο, Μαυροβούνιο, Ρουμανία από το 1916 και Ιαπωνία. Ποιες είναι οι αιτίες και ποιες οι συνέπειες του πολέμου? Αίτια. Συνέπειες. Γιατί όμως να γίνεται ο πόλεμος? Μια φορά και έναν καιρό οι πόλεμοι γινόταν για διασκέδαση και κέρδος. Όταν η Ρώμη κατέλαβε τη Μικρά Ασία, η Ισπανία κατέκτησε το Περού, κίνητρο ήταν ο Χρυσός και το Ασίμι. Αυτό εξακολουθεί να γίνεται και σήμερα. Ωστόσο, πόλεμοι εξακολουθούν να γίνονται. Γιατί? Όποιος θέλει μπορεί να απαντήσει αυτή την ερώτηση.